Επιστρέψαμε για το τρίτο μέρος της εκπομπής μας και μαζί μας στο στούντιο είναι ο κύριος Δημήτρης Καραγεωργόπουλος. Είναι χειρούργος οφθαλμίατρος. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω με την εξής ερώτηση. Τι είναι ο καταράκτης, που όλοι ακούμε, εγώ προσωπικά ακούω, αλλά δεν γνωρίζω τι είναι. Καταρχάς θα σας πω τη φυσιολογία λίγο του φακού του ματιού που παθαίνει τον καταράκτη. Ο φακός του ματιού είναι ένα μόρφωμα μέσα στο μάτι, περίπου 10 χιλιοστά, έχει το σχήμα, να το πω απλοϊκά, της φακής, βρίσκεται ακριβώς πίσω από την κόρη και η λειτουργία του είναι να συγκεντρώνει τις ακτίνες στο πίσω μέρος του ματιού ακριβώς, για να μπορεί να εστιάζονται οι ακτίνες και να βλέπει το μάτι καλά. Ο φακός αυτός του ματιού είναι διαφανής. Οι ακτίνες περνάνε ανεμπόδιστα μέσα και εστιάζονται πίσω στο μάτι. Όμως με την πάροδο του χρόνου υφίσταται μια θόλωση στο φακό αυτό. Δηλαδή αρχίζει και θολώνει. Αυτή η αρχόμενη θόλωση εμποδίζει τις ακτίνες να περνάνε καθαρά πίσω στο μάτι, με αποτέλεσμα να αισθανόμαστε μια θαμπάδα. Αυτή η αρχόμενη θόλωση είναι ο λεγόμενος καταράκτης, ο αρχόμενος καταράκτης. Όσο προχωράει όμως η ηλικία ή όσο προχωράει η θόλωση αυτή και γίνεται πιο έντονη, τόσο πιο έντονος γίνεται ο καταράκτης και τόσο πιο δύσκολη είναι η όραση. Επομένως, καταράκτης είναι η θόλωση του φακού του ματιού. Λοιπόν, έτσι όπως κάνατε την αρχική σας τοποθέτηση και μιλήσατε για την πάροδο του χρόνου, αντιλαμβάνομαι ότι καταράκτη έχουν οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας. Συνήθως αυτό γίνεται. Όμως εμφανίζεται και σε νεογέννητα. Πιο σπάνια, αλλά εμφανίζεται. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες οι οποίοι δημιουργούν καταράκτη στα νεογέννητα και οι παράγοντες αυτοί είναι κάποιες παθήσεις που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, και επηρεάζουν τα μάτια του παιδιού. Αυτό μπορούμε να το εντοπίσουμε στα νεογέννητα? Βέβαια μπορούμε να το εντοπίσουμε, γιατί τώρα κάνουμε ένα προληπτικό έλεγχο όταν γεννιέται το παιδί και ελέγχουμε αν υπάρχει τέτοια κατάσταση ή αν έχουμε διαπιστώσει ότι κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης έχει η μητέρα περάσει κάποιες ασθένειες που μπορεί να προκαλέσουν αυτό τον καταράκτη, όπως η ερυθρά στο πρώτο τετράμινο της εγκυμοσύνης. Αν η μητέρα πάθει ερυθρά, τότε το παιδί θα γεννηθεί με κάποια προβλήματα. Μπορεί μέσα σε αυτά να είναι και ο καταράκτης, ο συγγενής καταράκτης. Είναι βέβαια σπάνια αυτά, επομένως με τον όρο καταράκτη εννοούμε τη θόλωση του φακού, όπως σας είπα. Σπάνια συμβαίνει σε μικρά παιδιά με τη γέννηση ή στη μετέπειτα ηλικία ο επίκτητος καταράκτης και πιο συχνά είναι λόγω ηλικίας, ο γεροντικός καταράκτης που λέμε. Δώστε μου όμως ακριβή ηλικία. Όταν λέτε γεροντικός καταράκτης, τι μετά τα 60, μετά τα 70, στα 50? Ήθεστε να χρησιμοποιείτε αυτός ο όρος, αλλά μπορεί να εμφανιστεί καταράκτης, όπως σας είπα, και στα παιδιά, δεν είναι γεροντικός καταράκτης. Μπορεί να εμφανιστεί και σε έναν ενήλικα 40 χρονών, σε έναν ενήλικα 50 χρονών. Ο όρος αυτός χρησιμοποιήθηκε από παλιά και εννοούσαν, ας πούμε, τον καταράκτη ο οποίος εμφανιζόταν σε ηλικίες πάνω από 60 χρονών. Ξέρετε τι θα ήθελα να ρωτήσω. Ο καταράκτης συνοδεύεται και με μοιοπία, δηλαδή κάποιος που δεν είχε ποτέ πρόβλημα με τα μάτια του, ούτε μοιοπία ούτε τίποτα, έβλεπε πεντακάθαρα. Μπορεί στην πορεία της ζωής του να του παρουσιαστεί καταράκτης? Μπορεί. Όταν εμφανίζεται μοιοπία σε ηλικίες πάνω από τα 40-50 χρονών, τότε αμέσως υποψιαζόμαστε ότι αρχίζει καταράκτης. Είναι εξαιρετικά σπάνιο να εμφανιστεί η μοιοπία σε άτομα ηλικίας πάνω από 40 χρονών. Άρα όταν αρχίζει και εμφανίζεται μια μοιοπία πάνω από αυτή την ηλικία και αυξάνεται, σημαίνει ότι αρχίζει να παθαίνει το μάτι καταράκτη. Λοιπόν, το σύμπτωμα ουσιαστικά είναι αυτή η θολούρα. Υπάρχουν και άλλα συμπτώματα? Συμπτώματα υπάρχουν πάρα πολλά. Το βασικό είναι η θόλωση της όρασης, η θολούρα. Όμως τι συμβαίνει? Επειδή ο καταράκτης έρχεται σιγά σιγά, η θόλωση χειροτερεύει σιγά σιγά. Με αποτέλεσμα να συνηθίζουμε την όραση αυτή που βλέπουμε και να μην καταλαβαίνουμε ή να μην μπορούμε να συγκρίνουμε τι όραση είχαμε με τι όραση έχουμε τώρα. Επομένως, υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν χάσει πάρα πολύ όραση και νομίζουν ότι βλέπουν καλά. Μπορεί να μας πάρει και χρόνια αυτό. Βέβαια. Υπάρχουν καταράκτες που προχωρούν γρήγορα, υπάρχουν καταράκτες που προχωρούν πάρα πολύ αργά.
Επομένως, μπορεί να πάρει και χρόνια. Και ο ασθενής δεν καταλαβαίνει ότι έχει καταράκτη, παρά μόνο όταν προχωρήσει πολύ και δεν ικανοποιείται με την όραση και τότε λέει ότι κάτι έχω πρόβλημα. Άλλα συμπτώματα που εμφανίζονται με τον καταράκτη είναι, όπως είπαμε, για η μυοπία που εμφανίζεται σε μεγάλες ηλικίες, που είναι και αυτό σύμπτωμα του καταράκτη. Επίσης, η δυσκολία ή το ξεθόριασμα των χρωμάτων, δηλαδή αν κοιτάμε ένα χαλί που έχει πολλά χρώματα, όταν είναι το καλό μας το μάτι το βλέπουμε τα χρώματα ζωηρά. Όταν αρχίζει ο καταράκτης, τότε τα χρώματα αυτά γίνονται πολύ θαμπά και συγχέονται μεταξύ τους. Υπάρχει δυσκολία στην διάκριση όλων των χρωμάτων, φαίνονται όλα θαμπά. Επίσης, η νυχτερινή μας όραση επηρεάζεται. Δεν έχουμε καλή νυχτερινή όραση. Δημιουργείται μια έντονη θαμπάδα και μια δυσκολία στα άτομα που έχουν καταράκτη. Επίσης, ένα σύμπτωμα είναι στο έντονο φως. Το έντονο φως δημιουργεί θαμπάδα στα μάτια έντονη, με αποτέλεσμα το ενόχλημα να είναι έντονο. Άρα αυτά τα άτομα λένε ότι στο πολύ φως δεν μπορώ να κυκλοφορήσω, τη νύχτα επίσης δυσκολεύομαι να κυκλοφορήσω, έτσι, και αρχίζω σιγά σιγά, ενώ δεν έβλεπα κοντά και χρειαζόμουν γυαλιά να βλέπω κοντά, τώρα τα πέταξα τα γυαλιά μου και βλέπω περίφημα κοντά. Ενώ θεωρητικά θα έπρεπε να έχει πρεσβειοπία και έπρεπε να χρησιμοποιεί γυαλιά. Είναι καλό δηλαδή. Εντάξει, αλλά αυτό είναι το σύμπτωμα που μας λέει ότι υπάρχει καταράκτης. Το πρόβλημα για το γιατρό είναι μεγαλύτερο αν κάποιος έρθει μετά από κάποια χρόνια. Γιατί μου είπατε ότι δεν είναι πολύ εύκολο να διαπιστωθεί εξ αρχής ότι κάποιος έχει καταράκτη. Μπορεί να περάσουν 1, 2, 3 χρόνια και να έρθει έπειτα από 3 χρόνια και εσείς να εντοπίσετε ότι έχετε καταράκτη. Θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα αν ερχόταν στην αρχή. Ο γιατρός μπορεί να εντοπίσει την έλλειψη του καταράκτη από τα πρώτα στάδια. Βέβαια, στα πρώτα στάδια. Ο γιατρός μπορεί, ο ασθενής δεν έρχεται από τα πρώτα στάδια. Ναι, σαφώς. Και όταν θα έρθει, γιατί θα έχει κάποιο ενόχλημα ή όταν θα έρθει για κάποιο άλλο λόγο στο γιατρό, είτε γιατί θέλει να αλλάξει τα γυαλιά του, δεν τον ικανοποιούν και λέει θα πάω να αλλάξω τα γυαλιά μου, νομίζοντας ότι φταίει το γυαλί τελικά, όμως δεν φταίει το γυαλί, φταίει ο καταράκτης. Και τότε το λέμε ότι δεν είναι το γυαλί που φταίει στο ότι δεν έχεις καλή όραση, είναι ο καταράκτης. Λοιπόν, μπορεί να το αντιληφθεί κάποιος νωρίς, μπορεί κάποιος να το αντιληφθεί πολύ αργά. Και πώς μπορεί να συμβεί αυτό? Αν κάποιος έχει δραστηριότητες ευξημένες, τότε κάτι αρχίζει με την όρασή του να τον προβληματίζει. Άρα θα πάει στο γιατρό να δει τι γίνεται. Αν είναι κάποιος ο οποίος δεν εξασκεί την όρασή του, βλέπει λίγο τηλεόραση, διαβάζει σποραδικά, δεν ασχολείται ιδιαίτερα, τότε αυτός θα το αντιληφθεί αργά ότι έχει πρόβλημα με τα μάτια του και θα πάει στο γιατρό. Έτσι. Εκτός αν κάτι γίνει, σπάσει τα γυαλιά του και πει θα πάω στο γιατρό γιατί θέλω να αλλάξω γυαλιά. Με τον εντοπισμό του καταράκτη πρέπει να παρέμβουμε κιόλας ή το αφήνουμε? Στα αρχικά στάδια δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα. Ούτε υπάρχει κάποια θεραπεία να κάνουμε για να πούμε θα τον σταματήσουμε τον καταράκτη εδώ που είναι να μην προχωρήσει. Περιμένουμε να δούμε πότε θα προχωρήσει και πότε η όραση δεν θα είναι ικανοποιητική για το κάθε άτομο. Όταν φτάσει στο σημείο να μην είναι ικανοποιητική, τι γίνεται από εκεί και έπειτα? Υπάρχει χειρουργική παρέμβαση του γιατρού? Γιατί φαντάζομαι με φάρμακα δεν είναι κάτι. Όπως σας είπα, δεν υπάρχουν φάρμακα για να θεραπεύσουμε τον καταράκτη. Η αντιμετώπιση του είναι καθαρά χειρουργική. Τώρα, το πότε θα συστήσουμε να κάνουμε χειρουργική επέμβαση. Χειρουργική επέμβαση θα συστήσουμε, όπως σας είπα, όταν ο ασθενής μας δεν είναι ικανοποιημένος από την όραση. Δηλαδή, εγώ έχω κάποιες δραστηριότητες στη ζωή μου και βλέπω ότι σιγά σιγά αυτές οι δραστηριότητες μου εμποδίζονται από την όρασή μου. Δεν είμαι ικανοποιημένος από την όραση. Τότε πρέπει κάτι να κάνω για να βελτιώσω την όρασή μου. Και αυτό το κάτι, εφόσον οφείλεται στον καταράκτη μου, θα πρέπει να πάω να αφαιρέσω τον καταράκτη και για να μπορέσω να δω καλύτερα και να είμαι εντάξει. Είναι διαδικασία αυτό το χειρουργείο? Το χειρουργείο είναι μια λεπτή επέμβαση. Δεν διαρκεί πολύ, με τα σύγχρονα μέσα πλέον που διαθέτουμε, είναι μια σχετικά απλή υπόθεση. Είναι λεπτή επέμβαση, ο έμπειρος χειρουργός μπορεί να διεκπεραιώσει μια επέμβαση πολύ γρήγορα χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα και ο ασθενής να φύγει με ανοιχτά τα μάτια και να πάει στο σπίτι του. Η ανάρρωση μετά από πόσο καιρό έρχεται? Η ανάρρωση είναι άμεση. Ανάλογα παίζει ρόλο σε τι φάση βρίσκεται ο καταράκτης του κάθε ατόμου. Όσο πιο ώριμος είναι, τόσο πιο δύσκολη γίνεται η επέμβαση και τόσο πιο
αργά αναρρώνει το μάτι. Όσο πιο γρήγορα γίνει η επέμβαση του καταράκτη, είναι λιγότερο όριμος, τόσο πιο γρήγορα αναρρώνει το μάτι και τόσο επανέρχεται γρηγορότερα και την άλλη μέρα μπορεί στις δραστηριότητές του. Θα πρέπει να σας πω ότι πλέον δεν ισχύει αυτό που λέγαν παλιά, άντε να οριμάσει ο καταράχτης και μετά να πάω να τον αφαιρέσω, να κάνω επέμβαση. Όσο πιο γρήγορα αφαιρεθεί, τόσο καλύτερα. Όσο πιο αργά αφαιρεθεί, τόσο πιο δύσκολα θα είναι για το μάτι και ενδεχόμενα αυξάνει τις πιθανότητες να εμφανιστούν κάποιες διεγχειρητικές επιπλοκές. Μετά από το χειρουργείο φαντάζομαι ότι υπάρχουν και κάποιες συστάσεις που ακολουθούν τον ασθενή, βγαίνοντας και γυρίζοντας στο σπίτι. Για παράδειγμα, ένας ασθενής που έχει υποβληθεί σε συγκεκριμένη χειρουργική επέμβαση καταράκτη μπορεί να ανοίξει τον δέκτη της τηλεόρασης, μπορεί να κάτσει μπροστά σε υπολογιστή αμέσως ή χρειάζεται να παρέλθει κάποιο χρονικό διάστημα? Δεν εμποδίζει καμιά δραστηριότητα μετά την επέμβαση του καταράκτη. Μπορεί να κάνει οτιδήποτε, να δει τηλεόραση, να ασχοληθεί με οτιδήποτε θέλει. Απλώς οι οδηγίες μας οι οδηγίες που δίνουμε είναι να μην τρίβει το μάτι του, να μην έρχεται σε επαφή με ουσίες που ερεθίζουν το μάτι, να μην έρχεται σε επαφή με σκόνες που μπορεί να δημιουργήσουν κάποια μόλυνση στο μάτι, γιατί το μάτι αμέσως μετά την επέμβαση είναι αρκετά ευαίσθητο. Παρ' όλα αυτά, εμείς καλύπτουμε τον κάθε ασθενή μας με κάποια αντιβιωτικά κολλήρια, ώστε να ελαχιστοποιήσουμε την πιθανότητα αυτή. Οι οδηγίες όμως πρέπει να τηρούνται, τουλάχιστον τις πρώτες μετεχειρητικές ημέρες, για να μην έχουμε τέτοιου είδους φαινόμενα, μολύνσεις βασικά. Από εκεί και πέρα δραστηριότητες, το να κινείται, να σκύβει, να κάνει δεν μας πειράζει. Μπορεί να επανεμφανιστεί ο καταράκτης στο ίδιο μάτι που έχουμε χειρουργηθεί? Ναι, και θα σας εξηγήσω με ποιο τρόπο. Όχι όπως ήταν πριν ο καταράκτης. Βασικά στον ζωντανό φακό αφαιρούμε όλο το εσωτερικό του κομμάτι και αφήνουμε το περίβλημα. Το περίβλημα δεν πάβει να είναι ένας ζωντανός ιστός με κάποια κύτταρα. Λοιπόν, εκεί μέσα τοποθετούμε έναν ενδοφακό για να βλέπει καλά το μάτι. Ένα πλαστικό φακό για να βλέπει καλά το μάτι κατά τη διάρκεια της εγχείρησης. Και αν θέλετε θα μιλήσουμε και το πώς γίνεται η εγχείρηση ακριβώς. Θα θέλαμε να μάθουμε, γιατί μας είπατε ότι είναι μια εγχείρηση που δεν διαρκεί πολύ και ο ασθενής μπορεί να επανέλθει σε όλες του τις ασχολίες αμέσως μετά. Ακριβώς. Λοιπόν, σας είπα ότι αυτή η μεμβράνη γύρω-γύρω είναι ένας ζωντανός ιστός. Σε ένα ποσοστό περίπου 30% από αυτούς που χειρουργούνται για καταράχτη, σε αυτή τη μεμβράνη αρχίζουν και παράγονται κάποια κύτταρα, τα οποία κάθονται στο κεντρικό σημείο αυτής της μεμβράνης και έτσι υπάρχει μια θόλωση αυτής της μεμβράνης και εμποδίζει πάλι το φως να μπει καθαρά προς τα μέσα στο μάτι. Η αντιμετώπιση αυτής της κατάστασης που τον καλούμε δεύτερογενή καταράχτη γίνεται με ένα είδος λέιζερ. Επεμβαίνουμε με αυτό το λέιζερ, είναι ένα φως το οποίο χτυπάει ακριβώς στο σημείο εκείνο που είναι η θόλωση και το εξαϊλώνει, το εξατμίζει και καθαρίζει το πεδίο, όλα αυτά τα κύτταρα τα καθαρίζει και δεν ξαναθολώνει πλέον μετά. Δηλαδή από τη στιγμή που θα θολώσει και το καθαρίσουμε με λέιζερ δεν ξαναεμφανίζεται καταράχτης. Μπορεί να εμφανιστεί στο δεξί μου μάτι και έπειτα από χρόνια στο αριστερό μου μάτι? Ο καταράκτης ποτέ δεν είναι ταυτόχρονα και στα δύο μάτια το ίδιο. Ναι. Μπορεί στο ένα να είναι πολύ, στο άλλο να είναι λίγο. Μπορεί στο ένα να έχει καταράκτη, το άλλο να μην έχει καταράκτη. Λοιπόν, άρα μπορεί σε ένα άτομο να παρατηρήσουν το ένα μάτι να έχει καταράκτη και το άλλο να μην έχει ή να έχει λίγο. Έτσι. Φυσικά, ό,τι κάνουμε, το κάνουμε στο μάτι με το μεγαλύτερο πρόβλημα. Στο μάτι με το μεγαλύτερο πρόβλημα, μέχρι που να φτάσουμε στο σημείο να έρθουμε στο γιατρό, συνεχίζουμε και βλέπουμε και οργανώνουμε κανονικά τη ζωή μας. Δεν επηρεάζεται το άλλο μας το καλό μάτι? Όχι. Λειτουργούν ταυτόχρονα και τα δύο μάτια. Ο εγκέφαλος χρησιμοποιεί, στους μεγάλους χρησιμοποιεί το μάτι που βλέπει καλύτερα, το άλλο το χρησιμοποιεί λιγότερο, αλλά δεν έχει καμιά σχέση να επηρεαστεί το καλό μάτι. Δώστε μας έτσι λίγο περισσότερες λεπτομέρειες για τη χειρουργική επέμβαση. Ναι, σήμερα η χειρουργική επέμβαση γίνεται με τη μέθοδο της φακοθριψίας κατά κανόνα. Είναι καινούργια μέθοδος που εφαρμόζεται εδώ και αρκετά χρόνια θα έλεγα, όμως δεν έχει καμιά σχέση με την παλιά μέθοδο. Δεν κόβουμε το μάτι 180 μοίρες, έτσι ανοίγουμε μια τρυπούλα στο μάτι, μπαίνει ένας ειδικός στηλεός μέσα που παράγει αυτούς τους υπέρηχους, διαλύει τον καταράχτη και τον ρουφάει ταυτόχρονα. Λοιπόν,
και εφόσον φύγει ο καταράχτης του οργανισμού, στη θέση βάζουμε έναν πλαστικό φακό από ένα υλικό αδρανές, το οποίο υπάρχει μέσα και εφόρος ζωής και δεν έχει καμιά αντίδραση στο μάτι. Λοιπόν, μπαίνει από την τρυπούλα αυτή μέσα ο φακός και μένει εκεί εφόρος ζωής. Με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας το φακό μέσα εκεί στη θέση που ήταν παλιά ο καταράχτης, το μάτι βλέπει καλά και δεν χρειάζεται να φοράει χοντρά γυαλιά. Το πολύ να χρειάζεται ένα λεπτό γυαλάκι βοηθητικό για να μπορεί να λειτουργεί το άτομο άνετα σε όλες τις δραστηριότητες. Φακούς μπορεί να φορέσει? Οτιδήποτε μπορεί να βάλει από πάνω, γυαλιά, φακούς, ό,τι θέλει, εφόσον χρειάζεται. Ναι. Εφόσον χρειάζεται. Δεν επηρεάζει τίποτα. Η τομή είναι, σας είπα, τόσο μικρή, είναι περίπου 2 χιλιοστά. Τι, ανύπαρκτη σχεδόν. Ναι, είναι 2 χιλιοστά. Δεν χρειάζεται ούτε να βάλουμε ράματα για να τη ράψουμε, την αφήνουμε όπως είναι και κολλάει. Και το μάτι γενικά δεν ταλαιπωρείται. Γι' αυτό λέμε, ας πούμε, ότι γίνεται επέμβαση, μέσα σε μια ώρα θα φύγει, θα πάει στο σπίτι του με ανοιχτό το μάτι και μπορεί να αρχίσει τις δραστηριότητες του σιγά σιγά από το απόγευμα, όταν όλα έχουν εξελιχθεί καλά. Αλλιώς την άλλη μέρα, ας το πούμε, λέμε λίγο προφύλαξη για να αρχίσει την άλλη μέρα κάποιες δραστηριότητες. Αν δεν είναι βαριές οι δουλειές, ας το πούμε. Γιατί αν είναι δουλειά γραφείου, μπορείς και από την άλλη μέρα άνετα να ξεκινήσεις κανονικά. Δώστε λίγο περιθώριο, κύριε Καραγεωργόπουλε. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η πρόληψη πόσο βοηθάει στο δικό σας έργο? Γενικά η πρόληψη των παθήσεων του ματιού. Είναι πολύ σημαντική η πρόληψη και κυρίως στα παιδιά. Γιατί κάνοντας μια οφθαλμολογική προληπτική εξέταση μπορούμε να διαπιστώσουμε παθήσεις οι οποίες δεν έχουν συμπτώματα, δεν βγαίνουν, δεν μπορούμε να τις δούμε, δεν μπορεί ο γονιός να δει στα παιδιά ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Παράδειγμα, δεν μπορεί να επικοινωνήσει κιόλας το παιδί με το γονιό. Δεν θα σου πει ποτέ το παιδί δεν βλέπω. Θα το διαπιστώσει έμεσα ο γονιός. Θα δει ότι πηγαίνει και κολλάει στην τηλεόραση και ειδικά όταν υπάρχει το ένα μάτι να μην έχει καθόλου βαθμό και το άλλο να έχει βαθμό, χρησιμοποιεί το μάτι αυτό που είναι το καλό και το άλλο δεν το χρησιμοποιεί, με αποτέλεσμα το μάτι που δεν χρησιμοποιεί να παθαίνει αμβλιοπία, να τεμπελιάζει και να έχουμε ένα τεμπέλικο μάτι στα παιδάκια. Επομένως, ο προληπτικός έλεγχος προλαβαίνει τέτοιες καταστάσεις, βρίσκουμε τι πρόβλημα υπάρχει και διορθώνοντας το πρόβλημα αναπτύσσεται η όραση φυσιολογικά. Από τι ηλικία πρέπει να πηγαίνουμε τα παιδιά μας στον οφθαλμίατρο? Ένα διεθνές πρόγραμμα προληπτικού ελέγχου είναι, πέρα από αυτό που κάνουμε στα νεογέννητα που μόλις γεννηθούν μέσα στην κλινική, είναι μέσα στον πρώτο χρόνο ζωής. Πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτεί ο οφθαλμίατρο για να ελέγξει τα μάτια του. Είναι μετά σε ηλικία 2-2,5 χρονών. Επίσης πρέπει να πάει προληπτικά το παιδί στον οφθαλμίατρο να ελέγξει τα μάτια του και μετά σε ηλικία 4 χρονών περίπου. Εκεί μπορούμε να πάρουμε άνετα και την όραση των παιδιών στους πίνακες που χρησιμοποιούμε και να δούμε ακριβώς τι όραση έχει το κάθε μάτι. Βέβαια, έμεσα μπορούμε να το διαπιστώσουμε και στα νεογέννητα τι όραση έχει το κάθε μάτι. Στα νεογέννητα λέγοντας όταν είναι ενός έτους, ας το πούμε. Χωρίς να περιμένουμε να μας πούνε τι βλέπουν σε πίνακες και τέτοια. Μπορούμε έμεσα με τα μηχανήματα και με τα εργαλεία που διαθέτουμε να δούμε αν το μάτι και τα δύο τα μάτια βλέπουν καλά. Βέβαια πρέπει να υπάρχει και η παρότρινση του παιδιάτρου να στείλει το παιδί στο οφθαλμίατρο. Πλέον έχουν ευαισθητοποιηθεί και οι παιδίατροι και συστήνουν οφθαλμολογικές προληπτικές εξετάσεις στα παιδιά στα χρονικά διαστήματα που σας είπα και από εκεί και πέρα όταν δεν υπάρχει πρόβλημα γίνονται κάθε 2 χρόνια ένας προληπτικός έλεγχος. Όταν φυσικά διαπιστώσουμε κάποιο πρόβλημα, τότε σίγουρα τα μεσοδιαστήματα των εξετάσεων αλλάζουν. Μικραίνουν. Ανάλογα το πρόβλημα. Μάλιστα. Μπορεί να χρειάζεται να το βλέπουμε κάθε 3 μήνες, μπορεί να χρειάζεται κάθε 6 μήνες, ανάλογα τι πρόβλημα εντοπίζεται. Κύριε Καραγεωργόπουλε, να σας ευχαριστήσω πολύ για την συζήτηση που είχαμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Είχε ενδιαφέρον. Νομίζω ότι οι τηλεθεατές μας πήραν τις πληροφορίες που θέλουν. Να είστε καλά, καλό σας απόγευμα. Επίσης, καλό απόγευμα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, περνάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.